Ο Εμπεδοκλής, ο οποίος ήταν Πυθαγόριος, μας δίνει σπουδαίες πληροφορίες περί ψυχής. Σε ένα απόσπασμα του εκ των καθαρμών του, μας λέει με σαφήνεια: «Από ποια στιγμάς, από ποιον ύψος ευδαιμονίας έπεσα, λέγει η ανθρώπινη ψυχή, για να αρχίσω πλάνητα βίο εδώ κάτω στη γη, μεταξύ των θνητών, αλυσοδεμένη στην ύλη. Έκλαιγα και οδυρόμουν, μυρολογούσα όταν αισθάθηκα τον εαυτό μου σε ένα τοπίο ασυνήθιστο. Η Θεότης με είχε καλύψει με ένα παράδοξο περίβλημα εξαρκώσου». Ο Πλάτων στο Φέδον διασαφηνίζει ότι η ψυχή πεσούσα εις την σάρκα ομοιάζει ως μεθυσμένος άνθρωπος, τον οποίο η κατάσταση αυτή τον κάνει να μην έχει συναίσθηση της αξίας και της αξιοπρέπειάς του. Οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι δεν αποκαλούν την κάθοδο της ψυχής ως γένεση, διότι πρόκειται απλώς περί αλλαγής καταστάσεως μιας παροδικής αλλαγής. Ο Εμπεδοκλής μας μίλησε χωρίς ασάφεια και μας είπε: «Ανόητοι», γράφει εις το περιφύσεως έργο του, «όλοι εκείνοι οι οποίοι είναι στερημένοι ευρύτητος αντιλήψεως, φαντάζονται ότι εκείνο που δεν υπήρχε δύναται να έρθει ευνής εις την ύπαρξη και ότι κάτι που υπήρχε δύναται απότομα να χαθεί ή να υποστεί την ελάχιστη φθορά. Διότι όπως είναι αδύνατον κάτι να γίνει εκ του μηδενός, είναι εξίσου αδύνατον ότι κάτι που υπήρχε να αφανιστεί κάποτε. Διότι αυτό που υπάρχει και θα εξακολουθεί να υπάρχει όπου και αν το θέσουμε». Σε ένα άλλο απόσπασμα του Εμπεδοκλής μας λέει: «Θα σας πω και το εξής. Ούτε είσοδος στην ύπαρξη υπάρχει, ούτε πραγματικός θάνατος. Μόνο μίξης υπάρχει και μεταβολή που υπέστη τη μίξη. Γέννηση είναι μόνο ένα όνομα δοθέν στο φαινόμενο τούτο υπό των ανθρώπων. Δηλαδή, η ψυχή μας είναι αθάνατη όπως είναι και οι θεοί. Αν μια ψυχή που έζησε πολλές ημέρες εμολύνθη ή ακολούθησε το μίσος ή διέπραξε έγκλημα, είναι καταδικασμένη να περιπλανάται επί χιλιάδες χρόνια, μακριά από το μέρος των μακάρων. Μας λέει ο Εμπεδοκλής εις τους καθαρμούς του: «Μέλη να γεννάται αδιαλείπτως μέσω του χρόνου, υπομορφάς και να ανταλλάσσει μια οδυνηρή ατραπό βίου προς μια άλλη». Και προσθέτει με απερίγραπτη θλίψη ότι «Είμαι κι εγώ ένας εξόριστος, ένας δραπέτης από την κατοικία των θεών, ένα παιχνίδι μέσα στα χέρια της διχόνοιας. Αυτή είναι η αιτία των διαδοχικών καθόδων της ψυχής και των επανειλημμένων δοκιμασιών». Η τύχη της ψυχής ποικίλει από ενσάρκωση σε ενσάρκωση, μας λέει ο Λυκιανός. Κατερχόμενος στη γη, η ψυχή διέρχονται από διάφορες αστρικές περιοχές, από όπου παραλαμβάνει εξ αυτών το κατάλληλο ένδυμα. Ο Διογέννης ο Λαέρτιος διάβασε την αυθεντική Πυθαγόρια διδασκαλία, μας προσθέτει ότι η ατμόσφαιρα είναι όλη πλήρης ψυχών. Πλανώνται διαμέσου του αέρος και ο Ερμής είναι ο καθοδηγός των ψυχών. Και για τον λόγο τούτο καλείται ψυχοπομπός ή φύλαξη του κατουφλίου ή γεώδης, διότι τις αποσύρει από των σωμάτων της γης και της θαλάσσης. Αυτός επίσης οδηγεί τις αγνές ψυχές προς τον ύψιστο ουρανό και αποχωρίζει τις ακάθαρτες. Κατά τον Διογέννη Λαέρτιο, η παράδοση λέει ότι πρώτος ο Πυθαγόρας ανακάλυψε τις περιπλανήσεις των ψυχών. Αυτές διαγράφουν κύκλο συμφώνως προς τα βουλάς της ημαρμένης. Διέρχονται από το ένα στο άλλο όν, επιζητώντας να προσκοληθούν. Επίσης, ο Διογέννης Λαέρτιος μας λέει: οι αγνές ψυχές οδηγούνται στο υψηλότερο ουρανό. Ο Πυθαγόριος Επίχαρμος από την Κο λέει: αν υπήρξες ευσεβής εκ βαθέως καρδιάς, ουδέν θα υποφέρεις μετά θάνατον και η ψυχή σου θα ζήσει αιωνίως εκεί πάνω. Και ο Φιλόλαος δίδαξε ότι η ψυχή είναι αρμονία που υπάρχει τόσο προ όσο και μετά θάνατον. Σχετικά με την τελευταία πνοή του ανθρώπου υπήρχε η άποψη των μοιημένων ότι αν για τους τυφλούς βέβυλους σημαίνει το τέρμα του μεγάλου δράματος του βίου, για τον πνευματικό άνθρωπο το μοιημένο είναι η απαρχή ενός νέου βίου.
ο άνθρωπος ως πολυσύνθετο όν δεν δύναται να πεθάνει δια μίας και εξ ολοκλήρου. Ο Επίχαρμος σε ένα άλλο το απόσπασμα μας λέει: όταν εκείνα που ήταν ενωμένα διαχωρίζονται, το κάθε τι επανέρχεται εκεί από όπου προήλθε. Το σώμα στη γη, αλλά η ψυχή πηγαίνει προς τα άνω, διότι η ουσία της ψυχής είναι κίνησης αιώνια. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να αναφέρω ότι ο μεγάλος διδάσκαλος Πυθαγόρας απαγόρευε την καύση των νεκρών στους μαθητές του. Τώρα, πώς είναι δυνατόν ο Πυθαγόρας να απαγόρευε αυστηρά την καύση των νεκρών, ενώ στα μερικά έπι γνωρίζουμε για την καύση των νεκρών? Εκείνη την εποχή, οι Έλληνες αισθάνονταν δέο για τις ψυχές των νεκρών. Οι ψυχές, όταν αποχωριστούν το σώμα, περιπλανούνται. Επίσης, πολλές φορές επισκέπτονταν τους ζωντανούς στον ύπνο τους με συνέπεια να τους τρομάζουν. Τουλάχιστον έτσι πίστευαν στα χρόνια του Ομήρου. Έπρεπε λοιπόν να επέλθει κάποια διακοπή μεταξύ αυτών και του κόσμου των ζωντανών. Μόνο με το καθαρτικό και αποσυνθετικό πύρ είναι δύνατο να επιτύχει την αποσύνθεση αυτή μεταξύ των ζωντανών και νεκρών. Καταστρέφοντας στην πυρά τα σώματα των στρατιωτών, μαζί με τα όπλα τους και τα ενδύματα, αφαιρούν κάθε δυνατότητα να οδονηθούν εις το εξής με γήινο συντονισμό, και έτσι διέκοπταν τη γέφυρα που τα συνέδεε με τη γη. Μάλιστα, οι Πυθαγόροι είχαν αυστηρούς κανόνες ως προς τον τρόπο ταφής. Ο νεκρός έπρεπε να τυλιχθεί εντός λινού υφάσματος λευκού χρώματος και να ενταφιαστεί μαζί με φύλλα δάφνης, μύρτου και λεύκης. Αναφορές σχετικά με τον Πυθαγόριο τρόπο ταφής μας δίνει ο Πλίνιος. Η Πυθαγόρια διδασκαλία επίσης ήταν αντίθετη με την ταρρύχευση των νεκρών, τον Αιγυπτιακό τρόπο ταφής δηλαδή. Ο Πυθαγόρας δεν δέχτηκε την ταρρύχευση, σεβόμενος την παγκόσμια αρμονία και τους φυσικούς νόμους. Έκρινε την ταρρύχευση ως πράξη αντιφυσική και ακριβώς αντίθετη της καύσεως, διότι πίστευε ότι με αυτή τη φθορά θα καθυστερήσει τη μεταθανάτια πορεία της ψυχής. Ο Πυθαγόρας λοιπόν δεν ήθελε την καύση των νεκρών, διότι επίσπευδε τη μεταθανάτια εξέλιξη. Επίσης και την ταρρύχευση που την καθυστερούσε. Ας εξετάσουμε τώρα τα πεπρωμένα της ψυχής. Υπάρχει δοξασία ότι η ψυχή φεύγει με την τελευταία πνοή. Υπάρχει όμως και μία άλλη εκδοχή που μας λέει ότι η ψυχή διαφεύγει από τη ραφή του κρανίου. Ο Πλούταρχος στο περί δαιμονίου του Σωκράτους αναφέρει: «Μου εφάνει, λέει ο Τίμαρχος, από τη Χερόνια, ότι οι ραφές του κρανίου μου είχαν διασταλεί και από αυτόν εξήρχεται η ψυχή μου». Εδώ θέλω να σας αποκαλύψω και να σας πω το εξής, ότι κάποιοι της Εκκλησίας το γνωρίζουν αυτό και καθώς πεθαίνει κάποιος πάπας, πηγαίνει ο καρδινάλιος ο Θαλαμιπόλος και κρούει το κρανίο του πάπα 3 φορές με ένα αργυρό σφυρί, επικαλούμενος το όνομά του. Τώρα, στο ερώτημα που μπορεί να υπάρξει στο ποιες είναι οι πρώτες εντυπώσεις της ψυχής κατά τη διαφυγή της από αστρικό της περίβλημα, η απάντηση στο ερώτημα αυτό έχει να κάνει με τον τρόπο θανάτου. Ο σοφός, ο μοιημένος, που αισθάνεται τη υγιεινή ζωή του να πλησιάζει προς το τέρμα της, θνίσκει σε ηρεμία, διότι γνωρίζει τι τον αναμένει. Κάποιοι που θνίσκουν αντιθέτως, μέσω οδυνηρής αγωνίας, εξαντλούν όλα τα νευρικά και αστρικά αποθέματα. Άλλοι φεύγουν στιγμιαία και απότομα, ώστε να μην αντιλαμβάνονται το τι τους συμβαίνει. Ο Αριστοτέλης, στα μεταφυσικά, μας λέει το εξής: «Κατά το θάνατο η ψυχή, που επιζεί του σώματος, αφανίζεται μέσα σε διαπέραστο σκότος. Της χρειάζεται ορισμένος χρόνος για να αντιληφθεί τη νέα της κατάσταση και να προσαρμοστεί σε αυτήν. Οφείλει πρώτον να αντιληφθεί ότι έχει απαλλαγεί από τη δουλεία του σώματος. Θέλει να μάθει που βρίσκεται, αν είναι αλήθεια ότι είναι ελεύθερη». Όλοι οι μύστες γνώριζαν ότι υπάρχουν οντότητες του αοράτου, που δοκιμάζουν τις ψυχές που δεν έχουν ακόμη προσανατολιστεί. Ο μοιημένος είναι έτοιμος
κατά των οντοτήτων αυτών, τους φύλακες του κατοφλίου, όπως λέγονται. Γνωρίζουν τις ιερές λέξεις. Υπάρχει η περίπτωση για την ψυχή να πιει το νερό από την κρίνη της μνημοσύνης. Χάρη στο γεγονός αυτό αναγνωρίζει το δρόμο που πρέπει να πάρει και να θυμηθεί την πραγματική της προέλευση. Μόνο εν αγνία της μπορεί να χάσει το δρόμο και να πιει από την παρακείμενη πηγή που βρίσκεται κοντά στη Λευκή Κυπάρισο και την οποία πρέπει να αποφύγει. Εάν όμως έχει μοιηθεί, θα γνωρίζει το τι πρέπει να πράξει και ως μαγνήτης θα προσεγγίσει το ιερό λιμένα όπου την αναμένει η λέμβος των νεκρών, η οποία θα τη μεταφέρει για να κριθεί. Ο Πλούταρχος μας περιγράφει λεπτομερώς τα συναισθήματα της ψυχής κατά τις κρίσιμες εκείνες στιγμές. Μόλις η ψυχή διέφυγε του σώματος, μας λέει ο Πλούταρχος, έχει το συναίσθημα ενός πλοίου που πέφτει στην άβυσσο. Αλλά τι είδος περιβάλλον αντιλαμβάνεται η ψυχή? Μας πληροφορεί ο Πλούταρχος σχετικώς. Ουδέν βλέπει εξ όλων όσων έβλεπε μέχρι τότε, παρά μόνο γιγαντιαία άστρα, από τα οποία εκπέμπονται ακτίνες ασυνήθιστης της λαμπρότητας, δυνάμενες να μεταφέρουν την ψυχή. Τώρα μπορεί όμως η ψυχή να διακρίνει την ύπαρξη άλλων αποσαρκωμένων ψυχών? Ο Πλούταρχος μας πληροφορεί. Είδε να ανέρχονται μαζί με αυτόν και άλλες ψυχέ τεθνεόντων, οι οποίες έμοιαζαν με πύρινες σφαίρες. Οι σφαίρες αυτές αποτελούν το περίβλημα της ψυχής. Την ίδια εικόνα μας δίνει και ο Πλάτων στο Γοργία. Όλες οι ψυχές ακολουθούν την ίδια πορεία? Όχι, απαντά ο Πλούταρχος. Διότι οι μεν κινούνται με καταπληκτική ταχύτητα προς τον ουρανό, ενώ άλλες ομοιάζουν ως βολίδες, περιστρέφονται συνεχώς γύρω από τον εαυτό τους. Είναι φυσικό των μοιημένων οι ψυχές να πορεύονται κατευθείαν προς τον ουρανό, ενώ των αμύητων να είναι ανίκανες να προσανατολιστούν προς τη νέα κατάσταση. Ο Πλούταρχος προσθέτει ότι ο Θεσπέσιος, του οποίου αφηγείται τις μεταθανάτιες περιπέτειες, αναγνώρισε μερικές από τις ψυχές αυτών από την εξωτερική τους εμφάνιση. Επεζήτησε να τις πλησιάσει και να επικοινωνήσει με αυτές. Εκείνες όμως δεν τον άκουγαν και του φαινόταν ότι δεν τον συναισθάνονταν. Ο Πλούταρχος, ο οποίος ήταν και αυτός Πυθαγόριος, μας δίνει λεπτομέρειες σχετικά με τις αποχρώσεις των ψυχών. Η ερυθρά απόχρωση δείχνει ψυχή σκληρή και θηριώδη. Το πράσινο αποκαλύπτει την έλλειψη της εγκράτειας. Το κεραμιδί αποδεικνύει ψυχή κακοπροαίρετη και σκληρή. Αντιθέτως, οι ενάρτητες ψυχές είναι διάφανες και χαρακτηρίζονται από χρώμα ανοιχτό και λαμπερό. Κάθε μία ψυχή παρουσιάζεται γυμνή και πορεύεται προς την τελική κρίση της. Όλα αυτά μας τα πληροφορεί ο Πλούταρχος στο περί του εφαινομένου προσώπου του κύκλου Σελήνης, καθώς και στο Πλάτων στο Γοργία. Αυτά είναι λοιπόν τα κυριότερα απόρριτα περί θανάτου και ψυχής, τα οποία μας περιγράφουν τη σημασία της γήινης προσπάθειας προς το καλό, τα πλεονεκτήματα ενός ενάρτητου βίου απαλλαγμένο από ταπεινές επιθυμίες και από την υποδούλωση της ύλης. Επί της διδασκαλίας της κρίσεως έπρεπε να τηρηθεί απόλυτη σιγή από τους μήμιανους. Μάλιστα, ο Πυθαγόρας έλεγε «Προτιμότερος ο θάνατος παρά να ομιλήσω. Αλίμονο εις εκείνον που θα παραβιάσει τα μυστικά και τα απόρριτα. Μέλη να πεθάνει». Η ψυχή μας είναι ηλιογενής. Αυτή την αποκάλυψη μας τη δίνει ο Πλούταρχος. Η ψυχή μας προϋπήρχε του υλικού σώματος, το οποίο αποτελεί το προσωρινό περίβλημα. Μόνο το υψηλότερο μέρος της ψυχής, ο νους, είναι ηλιακής καταγωγής, εκφύσεως αθάνατος και προέρχεται εκ του ηλίου και θα επανέλθει μια ημέρα σε αυτόν. Η κάθοδος αυτή της ψυχής χρησιμοποιεί ως όχημα τις ηλιακές ακτίνες. Αυτές προβάλλονται επί της σελήνης και αυτή τις αποστέλει προς τη γη. Η διέλευση αυτή από τη σελήνη είναι απαραίτητη, διότι ο νους
οφείλει να δεχθεί αστρικό περίβλημα, την ψυχή, είδος αιθερικό ειδόλου, πρικισμένο με ευαισθησία και κινητικότητα. Και έτσι θα σχηματιστεί από αυτό και το σαρκικό σώμα, ώστε να έχουμε την ολοκληρωμένη προσωπικότητα του ανθρώπου. Και συνεχίζει ο Πλούταρχος και μας λέει τα εξής. Ο ήλιος, η σελήνη και η γη είναι τα αληθή συστατικά του ανθρώπου. Ο ήλιος μας παρέχει το νου, ώστε να εξασφαλίσει στον άνθρωπο νόηση και λογική. Η σελήνη μας δίνει την ψυχή ως έδρα της ευαισθησίας. Η γη μας δανείζει μόνο το υλικό μας σώμα. Αυτός είναι ο άνθρωπος, μια ψυχή κλεισμένη εντός του τάφου του σώματος. Ας είναι ευνοϊκοί οι θεοί και οι ψυχές όσων έγραψαν περί ψυχής.